Άιντε Ηλμή. Τώρα που ανοίγουμε τις βούτες, παιδιά, βλέπετε εδώ πέρα, χιονίζει. Namaz μεγάλε. Ne. Bravo καλά. Kanal değiştir, kanal Türkçe'ye geç. Türkçe'ye mi geçeyim? Evet, kanalı değiştir, Türkçe'ye geç. Evet abi. İlk önce mutalarımızı açıyoruz. Mutalarımız da burada. Yaklaş biraz Ali. Yaklaş Ali, biraz mutalarımızı çek, görsünler arkadaşlarımız. Mutalarımızı görüyorsunuz. Mutalarımız çok güzel. Evet. Diğer kümese geçelim Ali. Şapkamı çıkarayım, beni abilerim, kardeşlerim tanısın. Evet, ne power'cı olduğunu görsünler. Saçmaladın şimdi ama. Burada döneklerimiz var. Sen istediğin kadar söyle işte, Ali gördüğü zaman power'cılar diyecek. Burada döneklerimiz var. Evet. Suları da görüyorsunuz, buz tuttu. Quedan era famosa la opera. Era le encontraba también quedó Tasfiktas μια έχεις πόρτα για να μην φύγουν, Ηλμή. μη φοβάσαι. Δεν φοβάμαι, τα τραβάω από εδώ, δεν πειράζει. Φαίνονται. Δεν φαίνονται καλά, ρε. Ναι, εντάξει είναι. Φαίνονται. Αυτά είναι τα σφιχτά που λέμε. Τράβα και το τσακάλι εκεί απάνω να πούμε. Το άσπρο εκεί. Λίγα απ' όλα έχουμε. Αυτά είναι τουαλί τα σφιχτά. Ali'nin bunlar. Çok güzel güvercinlerini. Demesinler hani güvercinimiz yok diye. Bir saniye bırak sen bana. Çekil kenara. Evet. Bunlar da benim yumuşak döneklerim. Çek döneklerimi güzelce. Mısraklarımı da çek. Όχι ρε, μη φοβάσαι. Πέτα μου. Τα μαλακά, Ναι, αυτά είναι τα μαλακά τα δικά μου. Τα μισηράκια τρέβα. Εδώ κάτω. Βλέπετε παιδιά, λίγα απ' όλα έχουμε. Τα μαλακά τα τουνάκια που λέμε. Εδώ στο Βερολίνο είμαστε. Μπερλίν. Για πάμε στο άλλο το κουμάσι τώρα. Τράβα και το χιόνι εδώ πέρα. Εδώ χιονίζει παιδιά. Τράβα και το μπαχτσέ εδώ να πούμε. Bahçemizi de görüyorsunuz. Ne halde? Evet şimdi Ali Baba. Σταμάς. Ναι. Μπράβο μεγάλε. Τράβα και αυτά. Εδώ τους μπάκους που λέμε. Σιγά μας φύγουν έξω. Δεν μπορούμε να τα βγάλουμε έξω. Γιατί εδώ έχει γεμίσει χιόνι να πούμε. Αλλιώς θα μας φύγουν όλα. Έλα. Söyle.
εδώ πέρα μετά. Βλέπετε τι χιόνι έχουμε, παιδιά. Εδώ στο Βερολίνο είμαστε, στο Μπερλίν. Χιονίζει, καθαρίζουμε. Κάτσε να δείξω μερικά τσακαλιά στον αδερφό μου. Θα με δεις στο ίντερνετ. Περίμενε. Έλα. Τα αγαπημένα μου τσακάλια εδώ πέρα. Βλέπετε. Δύο αρσενικά είναι μόνο. Εντάξει. Συνεχίζουμε εδώ πέρα και καθαρίζουμε. Βλέπετε το χιόνι εδώ, παιδιά. Έχουμε γεμίσει εδώ. Πολύ χιόνι. Χαιρετίσματα από εδώ στα αδέρφια μου. Σας αγαπάω. Εδώ τι έχεις εδώ μέσα παγουριά. Εδώ έχω μερικά τουαλίτα παγούρια εδώ πέρα. Αυτά είναι τα ρούσιχα. Τα άσπρα που λέμε. Τα άσπρα και τα κόκκινα σου, Από εδώ έλα τραβάτα. Αυτά είναι για το σαϊνά. Αυτό είναι για το σαΐνι μεγάλε. Για να μας αφήσει ελεύθερα να πετάμε. Για πούλμα και για σαϊνά, Ναι μωρέ. Κατάλαβα. Βλέπετε. Για πούλμα και για το σαϊνά, Ναι, Ωραία, ναι, ωραία, ναι. ωραία. Τρώει καλά ο σαϊνάς. Το ρίχνουμε ένα, παίρνει ένα, φεύγει, μετά πετάμε ελεύθερα να πούμε. Το σαΐνα είναι. Βλέπετε εδώ πέρα το χιόνι. Μεγάλος παγούρτζης εδώ. Έμεισε ρε. Βλέπετε το χιόνι εδώ. Ο Αλής άμα το δει αυτό θα πει ρε παγούρτζες. Ο Αλής ο αδερφός μου. Ναι. Θα μαζί ο αδερφός μου ρε. Παρτί θα μας δει. Και να είναι ο αδερφός μου μαζί. Θα δει εδώ τον αδερφό του. Βερολίνο εδώ πέρα. Ο Μπαχτσές έχει γίνει άσπρος εδώ πέρα. Γεμίσαμε. Βλέπετε τι όλοι έχουμε εδώ πέρα. Πήγα το κλείνω Καθαρίσουμε λίγο. και να κάνω δύο φωτογραφίες. Kapanışı yap. Kapanışı yap. Kapanışı yap. Herkese selamlar. Χαιρετίσματα σε όλους μεγάλε. Σας αγαπάω. Χαιρετίσματα στα αδέρφια μου.